στο Μαρούσι και με τον γυναικολόγο Κώστα Αντωνίου και με μια κυρία η οποία θα κάνει έναν υπέρηχο που βρίσκεται ήδη σε προχωρημένη εγκυμοσύνη. Καλή σας μέρα, καλημέρα Μελινάκη μου, καλημέρα σε όλους εκεί. Καλημέρα παιδιά, καλημέρα. Βρισκόμαστε στο Μαρούσι, όπως είπες εσύ, με τον κύριο Κώστα Αντωνίου, ο οποίος ανήκει στη γυναικολογική ομάδα του καθηγητή του Πανεπιστημίου του Αριστοτελείου, του κυρίου Νικόλαου Πράπα. Και έχουμε εδώ μαζί μας την αλήθεια, του κύριου Πράπα. Και κάνει υπέρηχο. Έκανα εγώ τους υπέρηχους μου στον Πράπα, γι' αυτό συγκινήθηκα. Γεια σας, καλημέρα. Στους τηλεθεατές σας. Πόσων μηνών είναι η κυρία που έχουμε μαζί μας? Ναι, για να είμαστε πιο ακριβείς στην ορολογία μας, είναι 24 εβδομάδων και 6 ημερών. Η μέτρηση πλέον γίνεται σε εβδομάδες και μέρες, να είμαστε και πιο ακριβείς. Πολύ σωστά. Διανύει δηλαδή, είναι προς το τέλος του δευτέρου τριμήνου. Είναι μια μονήρης ενδομήτρια κύηση που, όπως βλέπουμε, αν μπορεί να δείξει και ο οπερατέρ, είναι με το κεφάλι κάτω το κύμα, εδώ το βέλος, το οποίο μέχρι 3 μέρες πριν ήταν με τα πόδια κάτω, αλλά γύρισε. Γύρισε, μωρέ, πήρε θέση. Εντάξει, ακόμα είναι νωρίς να πούμε ότι πήρε θέση, αλλά είναι ένας από τους λόγους, αν είναι το κύμα με τα πόδια προς τα κάτω, να σκεφτόμαστε στο πίσω μέρος του μυαλού μας την καισαρική τομή, εάν δεν έχει αλλάξει έως την 38η εβδομάδα. Είναι ένας από τους λόγους που θα μας οθήσει στο να κάνουμε καισαρική τομή. Ποιοι άλλοι είναι οι λόγοι? Προβολή. Υπάρχουν και άλλοι λόγοι που θα πρέπει μια γυναίκα να κάνει καισαρική, έτσι δεν είναι? Ποιοι είναι αυτοί? Πολύ σωστά θέτεται το ερώτημα. Κατά σειρά προτεραιοτήτων, ο πιο σημαντικός λόγος είναι η προηγηθήσα καισαρική τομή. Αν η γυναίκα έχει γεννήσει το πρώτο της παιδί με καισαρική, τότε και το δεύτερο θα γεννηθεί με καισαρική. Απαραίτητα. Απαραίτητα πρέπει να υπάρχουν κάποιες προϋποθέσεις, όπως να έχει περάσει ένα χρονικό διάστημα ασφαλείας από το προηγούμενο τοκετό. Ποιο είναι αυτό το διάστημα? Συνήθως εμείς περιμένουμε μετά την 5ετία. Αυτό είναι το ένα. Το πιο σημαντικό όμως είναι, εάν θέλουμε να γεννήσει η γυναίκα φυσιολογικά στο δεύτερο, ο μεευτήρας πρέπει να είναι συνέχεια από πάνω από τη γυναίκα κατά την ώρα του τοκετού, για να αποφύγει το οποιοδήποτε κακό σύμβαμα μπορεί να τύχει. Δηλαδή πρέπει να είναι σε κέντρο το οποίο να μπορεί να υποστηρίξει με αίμα, εάν χρειαστεί, το περιστατικό. Να υπάρχει μια ομάδα έμπειρη που να μπορεί να ανταπεξέλθει οποιαδήποτε ώρα και στιγμή σε πιθανή επιπλοκή, όπως η ρήξη μήτρας. Αυτό που φοβόμαστε, μήπως η μήτρα δεν αντέξει και ανοίξει η προηγούμενη ουλή. Εκεί πέρα είναι κάποια... Και τα δίδυμα δεν είναι δύσκολο να γεννηθούν με φυσιολογικό τοκετό? Ένας άλλος λόγος για να προχωρήσουμε σε καισαρική τομή είναι η πολύδημη κύηση, δηλαδή όταν έχουμε πέραν του ενός κοίηματος ενδομητρίου. Αυτό το βλέπουμε στις μέρες μας, γιατί έχει αυξηθεί ο αριθμός των εξωσωματικών εγκυμοσυνών και έχουμε περισσότερα ποσοστά σε δίδυμες κύησεις, και αυτό μας λέει ότι πρέπει να προχωρήσουμε σε καισαρική τομή. Άλλη αιτία που μας λέει ότι πρέπει να προχωρήσουμε σε καισαρική τομή είναι κάποιες παθολογικές καταστάσεις κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Η ηλικία της γυναίκας σίγουρα θα μας προβληματίσει, θα παίξει ένα πολύ μεγάλο ρόλο. Βλέπουμε ότι πολλές γυναίκες γίνονται μάνες μετά τα 38. Παθολογικές καταστάσεις όπως χαμηλή πρόσφυση πλακούντα. Ο πλακούντας είναι προς τον τράχυλο κάτω, προσφύγεται προς τον τράχυλο της μήτρας. Εάν έχουμε ζαχαρόδι διαβήτη κύησης, με αποτέλεσμα να έχουμε μακροσωμία, να είναι ένα κύμα που ξεπερνάει τα 4 κιλά, εκεί πέρα πρέπει να σκεφτείς πώς θα βγει αυτό το παιδί. Γιατρέ, συγγνώμη, περίμενε λίγο Μελινάκη μου, μισό λεπτάκι. Να ρωτήσω κάτι, πέρα από όλους τους ιατρικούς λόγους που γνωρίζουμε, δηλαδή και είναι δεκάδες και οι επιπλοκές που μπορεί να προκύψουν κτλ. Υπάρχει περίπτωση η καισαρική να γίνει από επιλογή? Υπάρχουν γυναίκες που το επιλέγουν ή που σας το ζητάνε? Φυσικά υπάρχουν γυναίκες. Εδώ ακούμε τώρα, συγγνώμη, και την καρδούλα του κύματος, έτσι. Εάν η γυναίκα ζητήσει ότι θέλει να γεννήσει με καισαρική τομή, ο γιατρός πρέπει να της εκθέσει τα υπέρ και τα κατά. Έτσι, ποια είναι τα υπέρ, ποια είναι τα κατά. Ο γιατρός ποτέ δεν επιβάλλει, ο γιατρός συμβουλεύει και παροτρύνει. Σίγουρα, εάν η γυναίκα έχει επιλέξει ότι θέλει να γεννήσει με καισαρική τομή,
εκεί πέρα δεν μπορεί ο γιατρός να σταθεί εμπόδιο. Ο γιατρός όμως προτείνει το φυσιολογικό τοκετό, φαντάζομαι. Φυσικά υπάρχει άλλο δέσιμο, υπάρχουν άλλα βιώματα, αν και βέβαια στις μέρες μας με την πολυτέλεια που έχουμε από την επισκληρίδιο αναισθησία, στην καισαρική τομή η γυναίκα βιώνει το τοκετό, είναι ξύπνια, το αισθάνεται, το παίρνει αγκαλιά, το φυλάει. Έτσι δεν είναι με κεντρική αναισθησία, είναι με επισκληρίδιο αναισθησία. Γιατρέ, να σας ρωτήσω κάτι. Πολλοί γυναικολόγοι... Καταρχάς, κύριε Φερεντίνο, να κάνω μια μικρή παρέμβαση. Είστε και εσείς όπως και εγώ πατέρας διδήμων, οπότε μιλάμε για καισαρική τομή, ξέρουμε τι σημαίνει. Παρακαλώ, σας ακούω. Θέλω να πω ότι αρκετοί γιατροί, άσχετο όχι μόνο για τα δίδυμα, όταν είναι και ένα παιδάκι στην κοιλιά, οδηγούν την μητέρα και το ζευγάρι προς αυτή την απόφαση, προς την καισαρική. Ναι, για ποιο λόγο? Με αυτό δεν συμφωνώ. Έτσι. Υπάρχει ένας μύθος που λέει... Υπάρχει μια ευκολία, θέλω να πω. Μήπως είναι και οικονομικός ο λόγος, μήπως κρύβεται και κάτι άλλο? Όχι. Δεν θέλω να πιστεύω κάτι τέτοιο. Προς Θεού το ιατρικό επάγγελμα είναι λειτουργήμα. Έτσι. Αυτός ο μύθος που υπήρχε ότι η καισαρική τομή είναι πιο εύκολη για το γυναικολόγο δεν ισχύει, γιατί δεν πάβει να είναι ένα χειρουργείο, θα υπάρξει οποιαδήποτε μετεγχειρητική ενόχληση, ο γιατρός θα πρέπει να επισκέπτεται τη γυναίκα, να κάνει αλλαγές, η γυναίκα παραπονείται για πόνους μετεγχειρητικά, παραπονείται δεν τρώει αν δεν έχει λειτουργήσει το έντερο, οπότε την κρατάμε λίγο νηστική, παραπονείται, ενώ με το και οφείλει ένας γιατρός να το λέει αυτό σε μια γυναίκα που είναι σε αυτή την κατάσταση, γιατί πολλές φορές δεν το γνωρίζουν πολλές γυναίκες. Δεν είναι πιο υγεία για το παιδί? Είναι καλύτερη και σεργία το παιδί. Όχι. Η ασφάλεια είτε είναι κωδικός ο τοκετός, είτε δια της καισαρικής τομής, εάν τηρούνται οι ιατρικοί κανόνες, τα πρωτόκολλα, δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα. Εάν, επαναλαμβάνω, τηρούνται τα ιατρικά πρωτόκολλα, ο γιατρός είναι παρόν στην εξέλιξη του τοκετού, ώστε να μπορεί να προβλέψει και να αντιμετωπίσει κάθε τυχόν επιπλοκή. Και οι επιπλοκές άλλωστε ανήκουν και στις δύο, και στο φυσιολογικό και στην καισαρική. Μπορεί να συμβεί οτιδήποτε. Πολλές φορές βγαίνουμε βεντούζες, δηλαδή με άλλο είδους ταλαιπωρία. Κανονικά το παιδί πρέπει να περάσει μέσα από τη μήτρα. Πιο καλό δεν είναι το παιδί. Ξέρετε τι ζουμπουρλούδικα βγαίνουν από την καισαρική? Φράπες βγαίνουν. Λέει ο Κώστας ο Πουτσάς. Γιατρέ, ακούσατε τι λέει ο Κώστας ο Πουτσάς? Συγγνώμη λίγο, Μελίνα. Μελίνα, συγγνώμη λίγο. Κάτι λέει ο Κώστας ο Πουτσάς. Το παιδί δεν είναι πιο καλό για το παιδί, πιο υγεία, παίρνει όλα τα συστατικά να τα βγει μέσα από τη μήτρα. Κανονικά. Κοιτάξτε, το μεγαλύτερο στρες που βιώνει ο άνθρωπος στη ζωή του είναι όταν διέρχεται τον πιελογεννητικό σωλήνα για να βγει στον έξω κόσμο. Δηλαδή όταν περνάει μέσα από τη μήτρα για να γεννηθεί δια της κολπικής οδού. Αυτό το κάνει και οριμάζουν οι πνεύμονες, ώστε να μπορεί να αναπνεύσει με το που θα βγει έξω, να κλάψει. Βέβαια υπάρχουν και κάποιες δυσκολίες τις οποίες πρέπει ο γιατρός να προνοεί, να τις αντιμετωπίζει. Στην καισαρική τομή μπορούμε να βοηθήσουμε ώστε να υπάρχει μια ορίμανση όσον αφορά τα αναπνευστικά πεδία του εμβρίου, να βοηθήσουμε να αποφύγουμε κάποιες δυσάρεστες καταστάσεις. Το φυσικό πάντα είναι και προτιμότερο. Ναι. Με καισαρική βγήκε, όχι το παιδί. Και γέννησα και βγήκα. Εγώ δεν βγήκα με καισαρική, είμαι καισαρική βγήκε. Τι διαφορά έχουμε, όλοι μια χαρά δεν είμαστε? Να μιλήσουμε λίγο και με την Ελένη. Βέβαια, να μιλήσουμε με την Ελένη, η οποία είναι 4 ετών και είναι ο πρώτος της τοκετός. Έτσι δεν είναι, Ελένη? Και σε βλέπω τόση ώρα που βλέπεις το μωρό και έχει συγκινηθεί. Έτσι ακριβώς. Είναι το πρώτο μωρό. Πώς αισθάνεσαι εσύ σε αυτό το, όχι δίλημμα ουσιαστικά, αλλά αν χρειαστεί να έρθεις αντιμέτωπη με την καισαρική τομή, το έχεις συζητήσει με τον γιατρό σου, πώς θα το αντιμετωπίσετε, πώς το βλέπεις? Έχω απόλυτη εμπιστοσύνη στον γιατρό μου και θεωρώ ότι ό,τι εκείνος μου κρίνει ότι είναι καλύτερο, αυτό θα ακολουθήσω. Εσύ τι θα ήθελες? Δεν υπάρχει, νομίζω ότι απλά θα επιλέξω αυτό που θα μου πει ο γιατρός μου. Θα προτιμούσα βέβαια φυσιολογικά. Φυσιολογικά. Ωραία. Με το καλό ευχόμαστε. Με ένα πόνο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Με το καλό, Ελένη μου, να πάνε όλα καλά. Να πάνε όλα καλά, θα ζήσεις τη σημαντικότερη στιγμή της ζωής σου. Να τη χαρείς μέσα από την καρδιά. Να βγει ακόμα ένα Ελληνόπουλο. Εγώ πάντως εσύ μου παρακάλαγα για καισαρική. Παρακάλαγα να μου κάνουν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Αντωνίου, Μελίνα μου, Ελένη μου, σας ευχαριστούμε όλους πολύ. Γεννήθηκες με καισαρική.